Αγαπητοί φίλοι, χαίρετε. Σήμερα θα μεταφέρω στη δική σας αγάπη μία ιστορία από το Άγιον Όρος. Στην ουσία η ιστορία περιστρέφεται γύρω από τη μορφή ενός οσιοτάτου, οσιολογιοτάτου μοναχού. Προφανώς πρέπει να ήταν άνθρωπος πανεπιστήμων, πρωτίστως όμως ήταν άνθρωπος πνευματοφόρος. Αναφέρομαι στον μακαριστό γέροντα Μάρκο, ο οποίος όταν τον συνάντησα εγώ ήταν άνω των 90 ετών, με απόλυτη καθάρια διάβγεια του νου, και τον συνάντησα στα 1997-96 στη Μονή Καρακάλου, διότι αυτός είχε αναλάβει τότε το διακόνημα να εξηγεί στους προσκυνητές μετά το απόδειπνο και τον εσπερινό, μετά την τράπεζα, αφού του είχαμε προσκυνήσει στα Ιερά Λείψανα, να εξηγεί, να ερμηνεύει τρόποντινά σημεία της Αποκαλύψεως, τα οποία σημεία και τοιχογραφίες της Αποκαλύψεως ευρίσκονται στον εξονάρθηκα της Μονής Καρακάλου. Αρκετοί προσκυνητές μας έλεγε διάφορα, μας εξηγούσε. Τότε άκουσα για πρώτη φορά τη φράση «εραστές της ησυχίας». Αναφέρομαι στην εν Χριστώ ησυχία, όπως αναφερόταν τότε ο γέρον Μάρκος, ο μακαριστός, εκοιμήθη μετά από λίγο, και ο γέροντας τότε μίλησε για τους εραστές της ησυχίας, που είναι μία κατηγορία ανθρώπων και μοναχών κυρίως, αλλά και πολλών λαϊκών μέσα στον κόσμο, που αναζητούν, αναζητούν την εγκαθίδρυση, την κτήση, είτε τη διατήρηση της ησυχίας εν Χριστώ μέσα στην καρδιά τους, για να μπορέσει η ειρήνη του Χριστού, αυτό ονομάζουμε ησυχία εν Χριστώ. Αυτή η κατάσταση, να ξέρετε, πρωτίστως δεν είναι τοπική κατάσταση, αλλά είναι τροπική κατάσταση, δηλαδή βασίζεται και είναι δομημένη στον τρόπο με τον οποίο μπορεί να κατακτηθεί εν δυνάμει, και δεν είναι τόσο κατάσταση ώστε μπορεί να διατηρηθεί από τον περιβάλλοντα κόσμο. Δηλαδή, έλεγε ο γέρον Μωυσής, για να το φέρω με ένα παράδειγμα να το καταλάβουμε όλοι, ότι τα τσακάλια στην έρημο ζουν, αλλά παραμένουν τσακάλια. Δηλαδή πρέπει, ασφαλώς βοηθάει πολύ η ησυχία η εξωτερική, αλλά πρέπει κανείς να ενσκύψει, να δώσει βαρύτητα στην έσω ησυχία. Γι' αυτό και ο τρόπος εδώ προβάλλεται και έχει δεσπόζουσα σημασία σε σύγκριση με τον τόπο. Διότι έχουμε παραδείγματα ανθρώπων, όπως ανέφερα πριν κατά τη ρίση του γέροντος Μωυσέως, που άνθρωποι εγκατέλειψαν τα πάντα, επήγαν στα όρη και στα βουνά και η ησυχία μέσα τους δεν βρήκαν. Και στον αντίποδα έχουμε και ανθρώπους που εβιώνουν κάθε δυσκολία μέσα στον κόσμο, πολλοί δε εξ αυτών και έγαμοι με πολλά παιδιά, και αυτοί οι άνθρωποι πολλές φορές, αλλά και με ένα παιδί και με δύο παιδιά και χωρίς παιδιά, διάφορα ζευγάρια, αλλά και κατά μόνας, όσοι άνθρωποι βιώνουν μέσα στον κόσμο αυτό και πορεύονται κατά μόνας, λαϊκοί και κληρικοί, εβίωσαν αυτή την ησυχία, διότι πολλοί αγάπησαν τον νυμφίον της καρδίας μας, Κύριον Ιησούν Χριστόν. Γι' αυτό παλαιότερα είχα πει ότι μου έκανε εντύπωση στα πρώτα χρόνια στο Άγιον Όρος, όταν έβλεπα τους μοναχούς. Αυτό είναι μια συνήθεια των μοναχών και των μοναζουσών, όπου μπορεί να γίνει αυτό σε πρακτικό επίπεδο εφικτό, δεν μπορεί να γίνει παντού, κυρίως στα μοναστήρια εντός της ελληνικής επικρατείας, δηλαδή πέρα από το Άββατον που υπάρχει στο Άγιον Όρος. Στα υπόλοιπα μοναστήρια οι μοναχοί και οι μοναχές μας δεν έχουν χρόνο να το πράξουν αυτό αμέσως μετά τη Θεία Λειτουργία, διότι υπάρχουν πολλοί προσκυνητές, μετά τους προσφέρεται ένα κέρασμα, ενδεχομένως θα ακούσουν και δύο πνευματικά λόγια και δεν προλαβαίνουν εκείνη την ώρα οι μοναχές και οι μοναχοί μας. Στην ουσία διακονούν τον άνθρωπο προσκυνητή ακόμα και μετά τη Θεία Λειτουργία. Στο Άγιον Όρος όμως, που είναι πιο αριθμητικά περιορισμένοι προσκυνητές ανά κάθε μονή, και πέραν του γεγονότος ότι μετά αυτομάτως το πέρας της Θείας Λειτουργίας υπάρχει τράπεζα, φαγητό δηλαδή, και μετά υπάρχει μία ώρα κοινής ησυχίας για όλους,
Οι μοναχοί και οι μοναχές οι μοναχοί στο Άγιον Όρος αμέσως φεύγουν, εγκαταλείπουν τους πάντες και κατά κάποιον τρόπο σκυφτοί τρέχουν στο δωμάτιό τους, διότι θα διαβάσουν τη Θεία Ευχαριστία. Συνηθίζεται στο αγιώνυμο περιβόλι της Παναγίας μας μετά την Θεία Λειτουργία να διαβάζονται κατά μόνας από τους μοναχούς μας οι χαιρετισμοί της Κυρίας Θεοτόκου, και όλα αυτά είναι λοιπόν πολύ όμορφες συνήθειες που για να καταλήξω σε ένα σημείο γίνονται μόνο και μόνο για να μπορέσουν οι άνθρωποι που αγωνίζονται να διατηρήσουν να μένει την κανδύλα μέσα τους, τη φλόγα της αγάπης του τέστην την ησυχία εν Χριστώ, για να κατακτηθεί από Θεού το δώρον πάντοτε, για να κατακτηθεί, για να έλθει η ησυχία εντός μας, η οποία ανα πάσα στιγμή μπορεί να φύγει και να επανέλθει. Θα πρέπει να υπάρχουν δύο απαραίτητες προϋποθέσεις πάντοτε κατά την πατερική θεολογία. Η μία είναι η προσπάθεια του ανθρώπου διαρκώς να μετανοεί, που σημαίνει ότι βασίζεται στην καθάρια εξομολόγηση, και το δεύτερο είναι το ακατάκριτο, όταν δεν κατακρίνεις. Όταν δεν κατακρίνεις εκφράζεις ταπείνωση στην πράξη. Όταν δεν κατακρίνεις είτε με λόγια είτε με σκέψεις εκφράζεις μετάνοια στην πράξη. Όταν δεν κατακρίνεις εκφράζεις σοβαρότητα πνευματικής ζωής. Όταν δεν κατακρίνεις, οι παλαιοί πατέρες έλεγαν δεν κατέκρινες, ακόμα και χωρίς νηστεία πρόσολο ταχώς τρέξει να κοινωνήσεις, γιατί δεν κατέκρινες. Θέλοντας να επιβραβεύσουν τον άνθρωπο που δεν κατακρίνει, διότι γίνεται η καρδιά του σαν τα μικρά παιδιά. Γίνεται χαρά Θεού. Επομένως, σκεπτόμενο σήμερα σε μία συζήτηση που είχαμε το πρωί στη Θεία Λειτουργία, μετά τη Θεία Λειτουργία εκεί στον καφέ, την μορφή του γέροντος Μάρκου από τη Μονή Καρακάλου, αμέσως σκέφτηκα να το συνδέσω με αυτό το βίντεο και να πω δύο λόγια για την ησυχία την εν Χριστώ, το ακατάκριτον και την καθάρια εξομολόγηση παύλα μετάνοια, και εύχομαι από την καρδιά μου όσο πιο βαθιά και έσω μπορώ να ενσκύψω να γίνουμε και να μεταποιηθούμε θαυματουργικά πάντοτε, δηλαδή μέσα από το έλεος του Αγίου Θεού, και εμείς σε μικροί άνθρωποι οι οποίοι θα αγαπήσουμε ως άλλοι εραστές της ησυχίας, να μεταποιηθούμε σε μικρούς εραστές ησυχίας, σε ανθρώπους που όχι τόσο ο τόπος που βοηθάει σαφέστατα αλλά δεν εξειδανικεύεται σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά κυρίως ο τρόπος είναι για μας και πρέπει να είναι ένας μεγάλος λόγος, ένα κριτήριο διδαχής, μια πηξίδα προσανατολισμού, ένας απλανής οδοδείκτης που θα μας θυμίζει ότι χωρίς ησυχία μέσα στην καρδιά μας δεν μπορεί να υπάρξει πνευματική ζωή και δεν μπορεί να υπάρξει και καλλιέργεια πνευματικής ζωής, δηλαδή να προχωρήσει όλη αυτή η κατάσταση. Γι' αυτό και θα αντιληφθείτε, και κλείνω με αυτό, όσο περνάει ο καιρός, όσοι είναι μεγαλύτεροι από εμένα, εγώ μέσα 45, ή και κάποιοι στην ηλικία μου, ή και μικρότεροι ανάλογα με την πνευματική καλλιέργεια ενός εκάστου, θα αντιληφθείτε το ότι όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος και όσο πνευματικά κάνει μισό βήμα μπροστά και όχι πίσω, δεν μπαίνει στη διαδικασία μετά να αναλύσει και να εξηγήσει αν αυτά που του επισυνάπτουν, είτε τα εγκόμια είτε τα αρνητικά σχόλια, επειδή δεν τον αγγίζουν, δεν μπαίνει στη διαδικασία ούτε να επιβραβεύσει ούτε να απορρίψει. Τα ακούει με σεβασμό, δεν αδιαφορεί, τα ακούει, φτάνουν στα αυτιά του. Αλλά αν πραγματικά γίνεται πνευματική δουλειά και υπάρχει ωριμότητα πνευματική, τα εγκόμια είναι σαν να μην τα ακούς, έρχονται δηλαδή και φεύγουν αμέσως, και όσες κατηγορίες ή ύβρις ή συκοφαντίες πάλι έρχονται και εγκολπώνονται μέσα στην αγάπη του Χριστού και στην ησυχία. Δεν μπαίνει στη διαδικασία να αποδείξεις το παραμικρό για να μην χάσεις την ησυχία της καρδιάς σου. Γιατί ξέρει ο Άγιος Θεός τους πάντες, επομένως δεν χρειάζεται να δίνεις, ούτε το τονίζω για τα θετικά, αλλά ούτε και για τα αρνητικά, και για τα δύο, όχι μόνο για τα αρνητικά, και τα θετικά προσέξτε τα, πολλές φορές πιο εύκολα χάνουμε την ησυχία μας από τα θετικά σχόλια που μας λένε παρά από τα αρνητικά. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Να είστε όλοι καλά, αγαπητοί φίλοι, χαίρετε.